Μαμά, μαμά, πάω με τις φίλες μου στο λιβάδι να ρόψουμε λουλούδια. Εντάξει, κόρη, πήγαινε. Καλά να περάσεις και να προσέχεις. Η Δήμητρα με τις φίλες της περνούσαν ανέμελα το χρόνο τους στο λιβάδι. Τραγουδούσαν και γελούσαν ξένιαστες. Αναζητώντας τα πιο όμορφα λουλούδια, η Περσεφόνη απομακρύνθηκε από τις φίλες της. Μόνη της καθώς ήταν, εμφανίστηκε μπροστά της ο Πλούτωνας. Τι όμορφη που είσαι, Περσεφόνη! Θα σε κάνω γυναίκα! Θα έρθει μαζί μου στον Άρη! Θα γίνει βασίλισσα του κόσμου! Όχι, μη, μαμά, βοήθεια! Η Περσεφόνη εξαφανίστηκε από προσώπου γης, χωρίς κανείς να πάρει είδηση. Μόνο ο ήλιος είδε τι συνέβη. Η Δήμητρα μάτια περίμενε την κόρη της να επιστρέψει και την αναζητούσε μέρες και νύχτες φωνάζοντας παρακτικά. Περσεφόνη! Περσεφόνη! Είναι άδικος ο κόπος που να ψάχνει την κόρη. Να έχει πάρει ο Πλούτωνας στον κάτω κόρη. Αμάν, τη φορά που με βρήκε. Η Δήμητρα, μη ξέροντας πώς να φέρει την κόρη της πίσω, αποφάσισε να ζητήσει τη βοήθεια του Δία, του αρχηγού των θεών. Ο Πλούτωνας μου πήρε την κόρη. Σε κλιπαρώ. Κάνε κάτι, γιατί δεν αντέχω μακριά το παιδί. Δήμητρα, είναι δύσκολη η θέση. Φοβάμαι πως δεν μπορώ να κάνω κάτι. Ο Πλούτωνας είναι αδερφός μου και δεν θέλω να του χαλάσω την καρδιά. Εντάξει, αφού δεν θες να μου το πεις, τότε και εγώ φεύγω. Η Δήμητρα άρχισε να τριγυρνάει κλαίγοντας τη γη. Από όπου διάβαινε, μαραίνονταν τα δέντρα. Ξεραίνονταν όλα τα φυτά, τα σπαρτά και τα λουλούδια. Τα ζώα και οι άνθρωποι πέθαναν από την πείνα. Βλέποντας την συσφορά αυτή, ο Δίας αποφάσισε να αναλάβει δράση. Ελίν, δες τη συμφορά μας βρήκε. Πήγαινε εκείνο στον Πλούτωνα και πες να στην πίσω την Περσεφόνη. Η Δήμητρα θα τα καταστρέψει όλα αυτά. Πηγαίνω με Πλούτωνα. Ο Δίας και έρχεται. Τι σπίτι του Περσεφόνη, στη Δήμη. Δεν γίνεται αυτό που μου ζητάει. Την Περσεφόνη, την αγαπώ. Συμβάνω, που δεν μπορεί να καταλάβει. Είναι διταγή του Δία. Καλά λοιπόν, δώσε μου λίγο χρόνο να το χαιρετήσω. Περσεφόνη καλή μου, θα πρέπει να φύγεις από κοντά. Η μαμά σου ζητάει. Πριν φύγεις όμως, δεν θέλω να σου προσφέρω αυτά τα λόγια. Η Περσεφόνη ανέβηκε και πάλι στον πάνω κόσμο με τη συνοδεία του Ερμή. Μάνα και κόρη έσμιξαν ξανά. Η χαρά της Δήμητρας ήταν τόσο μεγάλη που η φύση ξαναγεννήθηκε. Τα ρόδια που πρόσφερε όμως ο Πλούτωνας στην Περσεφόνη δεν την άφησε να τον ξεχάσει και έτσι μόλις πέρασαν 6 μήνες ξανακατέβηκε στον κάτω κόσμο για να τον βρει. Από τότε 6 μήνες το χρόνο έμενε η Περσεφόνη με τη Δήμητρα και τότε ερχόταν η Άνοιξη και 6 μήνες γύριζε στον Πλούτωνα και τότε ερχόταν ο χειμώνας.